Κάνουμε, λέει, τον κόσμο όσοι μπορούμε τώρα και έρχονται, λέει, σαν με εδώ στο νερό. Και από πάνω, λέει, βάζουν τα πράγματά τους, και από εδώ, λέει, περπατούν στο νερό και τόσο βγαίνουν έξω, τόσο ρεσεύει, λέει, η θάλασσα και έρχεται σαν εδώ. Και ρίχνουν τα πράγματά τους και πάλι πίσω και παίρνουν πράγματα και με αυτόν τον τρόπο, λέει, εσείς, λέει, πώς μπορείτε να πάτε? Έλεγα, δεν έστω. Γυρίζαμε πίσω. Πάλι στο λιμασίο, λέμε έτσι και έτσι λέω και γυρίσαμε. Γυρίζει, μας κάνει ο λιμανάρχος, λέει, κάτσετε, λέει, εδώ να κάνετε και χρήματα. Αυτοί οι φιλοεχομάλωτες θα τύχουν οι Τούρκοι. Τι λέτε, λέω? Ναι, να κάτσετε, λέει, εδώ να κάνετε χρήματα. Θα κάνετε, λέει, χρήματα, λέει, την βοήθεια. Εγώ αντιλήφθηκα αμέσως. Αυτό θέλει τώρα για να μας πάει σε κανένα αυτό να μας εκμεταλλευτεί. Λέω, θα πάμε εκεί που είναι οι πρόσφυγες. Εκεί στη Καλαμάτα που βγήκαν ήταν μια εκκλησιά και ήταν πρόσφυγοι μέσα. Και πάμε πάλι εκεί και καθίζαμε. Μας λέει μια, ήρθε, λέει, ένα γράμμα. Αλλά πιανού είναι, λέει, δεν ξέρω. Μπας είναι, λέει, δικό σας. Το κτανείο μας έχει σερμένο μουσείος, πως ο πραγματικός η μάνα σας έφυγε και πάει για τη Σπάρτη και τώρα πρέπει να γυρίσετε εσείς πίσω και γυρίζουμε πάλι πίσω και πάμε στην Τρίπολη και από την Τρίπολη μένουμε μια βραδιά στην Τρίπολη και μετά ξημερώνει η μέρα του Θεού. Άμα βγήκαμε από το σιδηρόδρομο, βασίλευε ο ήλιος. Είσαμε να διάσει ο σιδηρόδρομος. Αυτός βασιλεύει ο ήλιος. Κάτωνες, πάνε στη θέση του. Εμείς ξανήραμε να βρούμε κανέναν μοναχό, θα του πούμε, χριστιανέ μου. Κάνε μας χάρη να μας πας εκεί που μένουν οι πρόσφυγες, να μείνουμε κι εμείς απόψε, να ξημερωθούμε και αύριο θα δούμε τι θα κάνουμε. Φυσί τίποτε, σκοτεινιάζει. Εγώ θα απομείνουμε μέσα στον δρόμο. Και πού θα πάμε και πού θα σταθούμε και πού και πού. Εκεί βλέπουμε έναν εκεί που ήταν κατά πάνω μας. Το Παναγία μου εδώ, πλαστικός είναι για μας, έρχεται. Και εκείνος που ήταν για μας. Έρχεται κοντά μου και λέει, εσείς γιατί είσαι κουφί εδώ πέρα? Λέω, χριστιανέ μου, είμαστε ευμάλωτοι. Και μας είπαν πως ήταν οι γονείς των Συμμολάους και μας στείλανε στην Καλαμάτα για να πάνε στη Μολάου. Το ρημάσανε πως φύγανε και μας ξέρουν είδηση πως φύγανε από εκεί και γυρίσαν πίσω. Και πήγαμε στο λιμασίο και λέει, αφού φύγανε θα μπείτε τώρα πάλι στο σιδηρόδρομο μέσα να πάτε στην Τρίπολη. Και μπαίναμε μέσα στο σιδηρόδρομο. Στο τελευταίο βαγόνιο το πού. Ένα τελευταίο μικρό βαγόνι, μπήκαμε μέσα και άμα μπήκαμε μέσα, να και έρχεται και ένας άντρας. Ήταν τόσο γαλανά, μελετήσαμε τις είχατε και εκείνος εδώ. Αυτός περίεργος να μάθει από πού ερχόμαστε και ποιοι είμαστε. Εμείς είμαστε εδώ εχμάλωτοι και μας είπαν οι γονείς μας όπως ήταν στη Μολάου και πηγαίναμε όλο για να φύγουμε. Τώρα μάθαμε όλο πως έφυγε από εκεί και γυρίζαμε πάλι να πάμε στην Τρίπολη και μετά να πάμε στη Σπάρτη. Και πάμε πουλες στη Σπάρτη.
Άμα είναι ο στρατιώτος κοντά. Λέει, εγώ λέει τη χάρη σας είναι κάνω να σας πάγω στις πρόσφυγες. Αλλά είμαι λέει και εγώ στρατιώτης, γυρίζει και μου κάνει. Και πρέπει λέει από τον αξιωματικό μου να πάρω την άδεια να σας κάνω αυτή την άσχημη τη χάρη. Κάνετε λέει υπομονή, σταθείτε λέει να πάω. Δεν είναι λέει μακριά το γραφείο του, εδώ κοντά στο τερωνίο λέει στο σιδηρόδρομο. Και πάει και του λέει την κουβέντα. Του λέει την κουβέντα, μετά από μισή ώρα να τον εκεί έσκασε. Δόξα τω Θεώ. Εμείς μόνο άσκοπο να βλέπαμε μπροστά μας, μου λέει, μου είπε ο αξιωματικός να σας πάρω, του είπα για να σας πάω στους πρόσφυγες κοντά και πούμε, και μου είπε, οι ανθρώποι τώρα αυτοί είχαν λέει ψυροαρρώστια, είναι λέει άρρωστοι, αυτές λέει μπορεί να είναι λέει καθαρές, θα πάνε εκεί πέρα λέει να κολλήσουν, πάρτε λέει και φέρε τις εδώ πέρα. Και έρχεται και μας παίρνει και πάμε. Και κρύο χειμώνας. Στην Τρίπολη κάνει πολύ κρύο. Μας παίρνει πάνω στο γραφείο. Μόλις μπήκαμε μέσα στο γραφείο, καλησπέρα σας, ήταν πιο αξιωματικοί. Καλησπέρα σας, καθίστε. Δεν προφτάσαμε να καθίσουμε και βλέπαμε το καφετζί με το φανάρι, είχε δυο κούπες ραυκόμοιο και διατάξανε για να πιούμε εμείς. Δεν ήταν ανάγκη. Εδώ αυτό λέει φάρμακο λέει του τόπου. Θα το πιείτε. Τι να κάνουμε, θα το πιούμε. Και είχανε πιπεριά μέσα και πασκομιλιά και γλυκή σαν το μέλι και το πιαμε. Άμα το πιαμε, ο αξιωματικός ήθελε και αυτός να μάθει και του είπανε πέρα τότε. Τώρα εδώ λέει εγώ είμαι λέει αξιωματικός και είχα λέει ένα παιδί στρατιώτης, μα τέτοιο καλό παιδί λέει δεν συνάντησα που είμαι λέει αξιωματικός τόσα χρόνια και ούτε και σας συναντήσα. Κουβέντα στην κουβέντα, εσείς λέει από πού είσαστε, λέω από τα Ράτατα. Λέει από τα Ράτατα ήτανε λέει κι αυτό το παιδί. Να σου πω λέει και τα ονόματά του. Το όνομα του λέει ήτανε Δημητρός και ήτανε λέει δυο παιδιά και υπηρετούσαν. Και ο άλλος λέει Γιάννης. Δημητρός του Ηρακλή Λασουράς του Κουντουρούδα. Εγώ εισάχθηκα εγώ πάνω Δημητρός του Ηρακλή Κουντουρούδα Λασουρά. Αυτός είναι κοντά. Αυτό είναι λόγο μου. Ο μπαμπάς του κομπολό ένα παιδί πατσίχνο. Είναι λόγο κουμπάρο. Αφού λέει τώρα η βρέχει και έτσι δεν, μένετε ήσυχοι και εγώ θα σας προστατεύσω. Δεν πάτε σαν στις πρόσφυγες. Γιατί είπαμε όσο κυβερνώναμε, άρρωστοι είναι οι ανθρώποι, καταστρεμμένοι, ρημαγμένοι, εσείς καθαροί μπορεί να σας καθαρεί από αρρώστια και από αυτό, γιατί να πάτε να κάτσετε και εγώ θα σας προστατεύσω. Και του λέμε το ιστορικό. Άμα τελειώσαμε, λέει, εγώ θα σας πάω σε ξενοδοχείο να κοιμηθείτε. Για κακή του στρατιώτη, εφόσον τον γνωρίζετε και είναι και γνωστό σας, θα σας πάω. Και μας φέρει και οι δυο αξιωματικοί και μας πάει σε ένα ξενοδοχείο. Το ξενοδοχείο αυτό ήταν εξωτικό. Από εκεί που πήγαμε ήταν χωράφα
και μας πήγαιναν τα χωράφια. Και από εδώ χωράφι και από εδώ χωράφι και πηγαίναμε. Κομμάτι λέει μακρυρούτσικα είναι, λέει, αλλά δεν πειράζει. Φτάναμε στο ξενοδοχείο. Πριν φτάσαμε, μου λέει, το ξενοδοχείο λέει αυτό είναι εξωτικό και έχει την οικογένειά του μέσα. Και έχει 7 κόρες μέσα στο ξενοδοχείο. Και το πρωί που θα ξυπνήσετε, να μην τυχόν και φύγετε, να περιμένετε και εκείνο μεταξύ μπορεί να έχουν να σας ζητούν και καθυστερήστε και έρχομαι και σας πάρω και θα δούμε τι θα κάνουμε. Εμάς, άμα πήγαμε στο ξενοδοχείο, διάταξε το μάγειρα και μας φέρνει 2 πιάτα φαΐ, αξέφατο, τρακανάς, με μουσταράκι ψημένο και από ένα κομμάτι κρέας, 2 πιάτα και μας τα φέρνει. Και λέει αυτά με διάταξε αξιωματική να τα φάτε, να φάτε. Αυτό μας τα φέρνει, τα φάγαμε. Αλλά εμείς κουτάβια δεν είχαμε. Μόλι μπήκες μέσα σου φέρε το φαΐ, σου άφησε την πόρτα και βάλε και το τσίφι. Όποιος είναι αυτό να αυτός. Μου και πήγαμε την πόρτα. Έρχεται ο ξενοδόχος, άκουσε κουτά, βλέπει, τρώγαμε, τρέχει πάει μου συνέρει ένα μπουκάλι κρασί. Λέει, σας ήφερα λέει και ένα κρασάκι, λέει να πιείτε, λέει να έρχεται λέει σε τσέπη. Να ξεχάσετε λέει τα. Λέει, εμείς χριστιανοί μου δεν πίνουμε κρασί. Λέει, μα πρέπει να το πείτε. Λέει, δεν το πίνουμε. Και το πίνει κιλά και σηκώνεται και φεύγει. Το έπιε κιλά στο τραπέζι. Άμα είναι το έπιε το τραπέζι και εμείς ξενιασμένοι σηκώθηκα το πρωί και από βραδύ και πήραν τα πιάτα και είδαν να μας φέρανε λόγω και κρασί. Εκτός από το φαΐ μας θέλει τόσο ένα πορτοκάλι ρούτο, να πάμε και το κουτί. Κόβαμε και το πορτοκάλι και το. Η λουλούδι πιο μικρή, πιο λιγανέλα, ή φαΐ και όχι κρασί. Και το κρασί αυτός μας το έφερε με σκοπό να πιούμε, να μεθύσουμε. Σου λέει η αξιωματική αυτοί που κάνουν αυτή την υπηρεσία, φαίνεται πως είναι πελάτες για να πάνε το βράδυ. Να πάω κι εγώ στους πελάτες μου, κατάλαβες, και μας λέει κι αυτός, θα κάνουμε το λέει λεπτά λέει με την ουρά. Δηλαδή, δυο συναπαντήματα για να γίνομαι κακή διαγωγής. Τέλος χαράζει δεν χαράζει καλά. Τη λέω τσαλινής, μωρή ξύπνα. Μα είναι σκοτεινά, ας είναι. Σκοτεινά θα φύγουμε. Θα πάω από κάτω εγώ την πόρτα την άκουσα, άνοιξε. Τη σηκώνω, τη σελήνεται και παίρνω την τσαντίτσα μας, μια τσαντίτσα είχα. Και παίρνουμε τις σκάλες σιγά και κατεβαίνουμε και πάμε στην εξώπορτα του ξενοδοχείου και στεκούμαστε τώρα εξιδάκι. Και λέω, από εδώ δρόμους και καυσί δρόμους. Και την ώρα που